Γεια σας φίλοι μου. Τι κάνετε σήμερα? Είναι Κυριακή. Αλλά εμείς κάνουμε περορίες. Και γιατί κάνουμε περορίες? Γιατί θέλαμε με ησυχία να κάνουμε το μανίκι στο πλεκτό με βελόνες. Είναι ένα μάθημα το οποίο θέλω να γίνει κατανοητό από όλους μας, γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Και επειδή ήθελα να το αναλύσουμε πάρα πολύ καλά, ήθελα χρόνο. Γι' αυτό ήρθαμε σήμερα, παρόλο που είναι Κυριακή, για να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Λοιπόν, πιστεύω να το καταλάβουμε όλοι. Εγώ θα το κάνω όσο πιο αναλυτικά γίνεται και πιστεύω και για τους αρχάριους. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα με το πατρόν του μανικιού. Λοιπόν, εδώ. Θα συμφωνήσουμε ότι το σχήμα του μανικιού είναι αυτό. Θα το συμφωνήσουμε, έτσι. Λοιπόν, η πρώτη δουλειά που θα κάνουμε είναι να μετρήσουμε πάλι το πλεκτό μας. Και όταν λέω να μετρήσουμε το πλεκτό μας, τι εννοώ? Έχουμε ετοιμάσει την πλάτη και τον μπροστινό φυσικά, έτσι δεν είναι, αφού έχουμε φτάσει στο μανίκι. Λοιπόν, αφού λοιπόν έχουμε ετοιμάσει την πλάτη και τον μπροστινό, παίρνουμε τη μεζουρίτσα μας και πάμε ή στην πλάτη ή στο μπροστινό και μετράμε αυτό που πάντα μετράμε, δηλαδή τα 10 εκατοστά με τη μεζούρα, πόσους πόντους είναι επάνω στο πλεκτό μας, για να ξέρουμε να κάνουμε την αναλογία μετά. Έτσι, αυτό το κάνουμε πάντα, για να μην γίνει το πλεκτό μας λάθος. Αυτή η μέτρηση πρέπει να γίνεται σε όλα τα πλεκτά. Και όταν βγάζουμε τα νούμερά μας, πόσους πόντους να βάλουμε, αλλά και στο μανίκι και παντού. Στο λαιμόκοψη, είδατε στο προηγούμενο μάθημα που κάναμε, θέλουμε πάντα να έχουμε τα 10 εκατοστά πόσοι πόντοι με τη βελόνα είναι. Πάμε λοιπόν πρώτα, πάμε εδώ να ξεκινήσουμε αναλυτικά τι θα κάνουμε. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να πάρουμε τη μεζούρα μας, να πάμε πάνω στο πλεκτό, να βάλουμε 2 καρφιτσούλες όπως έχω κάνει εγώ, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει εγώ 2 καρφιτσούλες στα 10 εκατοστά. Το βλέπετε? Λοιπόν, και πάμε τώρα προσεκτικά να μετρήσουμε, να δούμε πόσους πόντους έχουμε. Είπαμε, μετράμε πάντα τους πόντους που είναι β, γιατί αυτή είναι η ανάποδη. Τους καλούς μετράμε. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 πόντους στα 10 εκατοστά. Αυτό λοιπόν είναι ο μπούσουλάς μας για να μπορέσουμε να βγάλουμε τους πόντους του μανικιού. Λοιπόν, η επόμενη μας κίνηση είναι να μετρήσουμε όλο το πλεκτό μας. Δηλαδή, βάζουμε τη μεζουρίτσα μας στο φαρδί σημείο, εκεί που έχουμε αρχίσει να κόβουμε για μασχάλη, έτσι, εκεί. Τραβάμε τη μεζούρα μας καλά και βλέπουμε ότι είναι 58 εκατοστά το κάτω μας μέρος. Έτσι. Το γύρω μας λοιπόν, πόσο θα είναι, αφού είναι 58 η μια μας πλευρά, θα είναι 116. Το διπλό δηλαδή, έτσι. 58 μπροστά και 58 πίσω. Άρα 116 εκατοστά, έτσι. Αυτά τα 116 εκατοστά τα μοιράζουμε στα 3 για να βρούμε το κάθε μας μανίκι πόσο θα είναι. Έτσι, λοιπόν. Αφού λοιπόν το μοιράσουμε, ερχόμαστε εδώ που το έχω εγώ ετοιμάσει. Λοιπόν, η πρώτη μας κίνηση είναι να μετρήσουμε τους πόντους, ανακεφαλαιώνω. Είδαμε ότι είναι 12 πόντοι στα 10 εκατοστά. Μετρήσαμε όλο μας το pullover από άκρη σε άκρη και γύρω. Άρα 58 και 58 από κάτω, 116 πόντους έχει το pullover μας. Αυτή είναι η δεύτερη μας κίνηση, έτσι. Και πάμε τώρα εδώ. Αυτούς τους 116 πόντους, μην μπερδεύεστε καθόλου, τους χωρίσουμε στα 3. Το βλέπετε, τους χωρίσαμε στα 3. Το διαιρέσαμε δηλαδή και βρήκαμε 39 εκατοστά, έτσι. Αλλά επειδή δεν θέλουμε όταν τραβάμε το χέρι μας να τα ανεβάσουμε προς τα επάνω να τραβάει η μασχάλη μας, θα προσθέσουμε άλλα 2 εκατοστά σε αυτό που βρήκαμε. Έτσι, λοιπόν. Έχουμε βρει 39 εκατοστά. Το μοιράσαμε το γύρω, την περίμετρο του πλεκτού μας στα 3. Έχουμε 39 εκατοστά. Προσθέτουμε άλλα 2 εκατοστά για να μην μας τραβάει το μανίκι όταν σηκώνουμε το χέρι μας και έχουμε 41 εκατοστά. Είπαμε λοιπόν ότι τα 10 εκατοστά είναι 12 θηλιές εδώ. Είναι η πρώτη μας μέτρηση που κάναμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πόσες θηλιές είναι τα 41 εκατοστά. Και τι έχουμε πει ότι κάνουμε? Λέμε στα 10 εκατοστά έχουμε 12 θηλιές. Στα 41 πολλαπλασιάζουμε αυτά τα 2.
το ξεχνάμε το 10, πολλαπλασιάζουμε αυτά τα δύο. Αυτά. Και μας βγαίνει αυτό, άμα τα πολλαπλασιάσουμε. 49,2. Επειδή όμως εμείς δεν θέλουμε να έχουμε δεκαδικά ψηφία εδώ πίσω, το κάναμε 50. Έτσι. Λοιπόν, σε αυτά τα 50 προσθέτουμε άλλους 2 πόντους, 2 πόντους όμως αυτή τη φορά, έτσι, άλλους 2 πόντους, για να είναι χαλαρό το μανίκι μας στη μασχάλη και βρήκαμε 52 πόντους. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να το ξαναπούμε άλλη μία φορά μέχρι εδώ. Τι κάνουμε με τα βήματα. Λοιπόν, πάμε. Μετράμε πρώτα τα 10 εκατοστά, πόσοι πόντοι είναι. Βρήκαμε 12. Μετρήσαμε όλο αυτό, το βγάλαμε 58 η μια του πλευρά και 58 η άλλη του, 116. Αυτά τα 116 τα μοιράσαμε στα 3. Βρήκαμε λοιπόν ότι είναι 39 εκατοστά. Σε αυτά τα εκατοστά προσθέσαμε 2 εκατοστά ακόμα για να μην τραβάει το μανίκι όταν σηκώνουμε το χέρι μας. Άρα 41 εκατοστά. Αυτά λοιπόν τώρα τα 41 εκατοστά τα μετατρέπουμε σε πόντους. Και για να τα μετατρέψουμε χρησιμοποιούμε το 12 που βρήκαμε προηγουμένως. Δηλαδή τα 10 εκατοστά είναι 12 θηλιές, τα 41 εκατοστά που θέλουμε εμείς πόσες θηλιές είναι. Και βρήκαμε ότι είναι 52 θηλιές, θα είναι όλο το μανίκι μας. Πάμε εδώ. Λοιπόν, ερχόμαστε στο σχέδιό μας. Αυτό λοιπόν βρήκαμε, όλο το κομματάκι, ότι είναι 52 θηλιές. Έτσι. Για να μην μπερδευτούμε, δηλαδή όλο αυτό το κομμάτι που έχω φτιάξει εγώ εδώ, αυτή εδώ, αυτό εδώ, είναι 52 θηλιές. Το γύρω-γύρω του μανικιού μας, έτσι, το μπράτσο μας δηλαδή. Έτσι, είναι 52 θηλιές. Λοιπόν, για να μην μπερδευτούμε, τι θα κάνουμε εμείς, θα ασχοληθούμε με το μισό μας μανίκι, ώστε ό,τι πόντους βρούμε από εδώ να κόψουμε, θα κόψουμε και από εκεί φυσικά, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ασχοληθούμε με το μισό μανίκι, για να μπορούμε μετά να το φέρουμε και από εδώ, τους πόντους που θα κόψουμε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το χωρίζουμε στη μέση το μανίκι μας. Έτσι. Άρα εδώ πόσους έχουμε, 26 πόντους πρέπει να κόψουμε από αυτή την πλευρά και 26 πόντους να κόψουμε από αυτή την πλευρά. Έτσι. Συμφωνούμε σε αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε το εξής. Άμα κοιτάξουμε το πατρόν του μανικιού. Το πατρόν του μανικιού έχει 3 μέρη. Δηλαδή είναι ένα μέρος αυτό το κάτω του, το οποίο είναι απότομο, μέχρι εδώ. Και άλλο ένα μέρος είναι η κούρμπα που έχει εδώ πάνω. Έτσι. Λοιπόν. Μας μένει λοιπόν και ένα μεσαίο κομμάτι, το οποίο είναι πολύ πιο ήπιο. Δηλαδή τα 2 κομμάτια που είναι πολύ απότομα είναι ένα κάτω στη μασχάλη μας και ένα επάνω στον ώμο μας. Έτσι. Άρα το μανικάκι μας χωρίζεται σε 3 μέρη. Ένα το κάτω, το οποίο είναι απότομο, ένα το μεσαίο, το οποίο είναι ήπιο και ένα το πάνω, το οποίο είναι πάλι λίγο απότομο εδώ πάνω. Έτσι. Λοιπόν, να τα ονομάσουμε. Να πούμε ότι αυτό είναι το κομματάκι 1, το κομματάκι 2 και το κομματάκι 3. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ασχοληθούμε τώρα με το πρώτο κομματάκι. Αυτό λοιπόν το 26 θα πρέπει να το μοιράσουμε τώρα σε 3 κομματάκια. Έτσι. Λοιπόν, αν το μοιράσουμε σε 3 κομματάκια, βγαίνει 3, 8, 24 και μας περισσεύουν και 2. Έτσι, δεν μπορεί να μας περισσέψουν πάνω από 2, αυτό χωρίσαμε στα 3. Αυτούς τους 2 πόντους λοιπόν τους προσθέτουμε πάντα στο μέρος που είναι το απότομο, το πολύ απότομο. Άρα, αφού θα ήταν 3, 8, 24, τους 2 πόντους περισσεύουν θα τους βάλουμε εδώ. Άρα θα είναι 8 εδώ, 8 εδώ και 10 εδώ. Να το ξαναπώ. Το μανίκι μας έχει αυτό το σχήμα. Βλέπουμε ότι χωρίζεται σε μέρη απότομα και ήπια. Το απότομο είναι ένα κάτω και ένα επάνω. Το άλλο μας μανίκι είναι ήπια η κλίση του. Λοιπόν, τι κάνουμε λοιπόν, άρα έχουμε ένα κομμάτι απότομο και μας μένει και ένα κομμάτι ήπιο. Αυτό το μανίκι μας λοιπόν, τους 26 πόντους που έχουμε, το μισό μανικάκι, γιατί αυτό μετά θα το πάμε και από εκεί. Λοιπόν, αυτό βλέπουμε λοιπόν ότι πρέπει να το μοιράσουμε σε 3 κομμάτια. Το ένα κομμάτι, το κάτω, εάν δεν μας βγαίνει ακριβώς, γιατί θα μπορούσαμε να έχουμε εδώ 24 πόντους και να βγαίνει ακριβώς. Αφού λοιπόν δεν βγαίνει ακριβώς, ό,τι πόντι περισσεύουν, τους βάζουμε πάντα στο απότομο κομμάτι του.
Άρα, στο πιο απότομο απ' όλα. Άρα, εδώ θα έχουμε 3, 8, 24 και επειδή μας περισσεύουν και 2, το προσθέσαμε εδώ και είναι 8, 8 και 10. Εδώ λοιπόν πρέπει να κόψουμε 10 πόντους στο πρώτο μας κομμάτι. Προσπαθούμε λοιπόν αυτούς τους 10 πόντους να τους συμβαδίσουμε με αυτό που κόψαμε στη μασχάλη. Στη μασχάλη είχαμε κόψει 5, 3, 1, 1. Πόσα μας βγαίνουνε? 10. Συνήθως λοιπόν αυτό που κόβουμε εδώ κάτω συμβαδίζει με τη μασχάλη μας. Να το. Είναι εδώ. Μη σας μπερδεύω, θα το ξαναγράψουμε εδώ. Λοιπόν, αυτό το κομματάκι λοιπόν μας βγαίνει 5, 3, 1, 1. Ακριβώς όσα είχαμε κόψει και στη μασχάλη. Πρέπει λοιπόν να μας βγαίνει περίπου ίδιοι πόντι το κάτω μας, το πρώτο μας κομματάκι. Το επόμενο μας κομματάκι που είναι πάρα πολύ ήπιο πρέπει να κόψουμε 8. Άρα εδώ θα κόψουμε σε κάθε σειρούλα ένα πόντο. Δηλαδή μόλις φτάνουμε από αυτή την πλευρά θα κόβουμε ένα. Θα πηγαίνουμε, θα ερχόμαστε πάλι από αυτή την πλευρά ένα. Άρα εδώ θα κόψουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εντάξει. Από μία φορά κάθε φορά που θα ερχόμαστε από την έξω πλευρά. Από αυτή την πλευρά. Έτσι. Και πάμε τώρα στην κουρμπίτσα μας εδώ πάνω, που θέλουμε να είναι, ναι, μεν είναι απότομη, αλλά όχι πολύ, πολύ απότομη. Εδώ μας έχουν μείνει λοιπόν 8 πόντι. Δεν θα βάλουμε τους πιο πολλούς, εάν το μοιράσουμε σε 3 φορές να κόψουμε, που συνήθως 3 φορές κόβουμε εδώ πάνω. Το μεγάλο κομμάτι που θα μας μείνει, δηλαδή θα έχουμε 3 και 3, 6 και 2, 8. Έτσι δεν είναι? 3 και 3, 6 και 2, 8. Τα πολλά θα τα βάλουμε από την έξω πλευρά. Δηλαδή το πιο λίγο από το 8 θα το βάλουμε πάνω-πάνω. Γιατί θα πέσουν 2 πόντι εδώ και 2 πόντι θα έρθουν από την άλλη πλευρά όταν θα φτιάξουμε και την άλλη μας πλευρά. Άρα εδώ βάλουμε 3, 2, 3 και 3. Θα μπορούσε εδώ, ας πούμε, αν είχαν πιο πολλούς πόντους, να ήταν 4, 4 και 2 πάνω. Δεν θα βάλουμε τους πολλούς μας πόντους εδώ στο τελευταίο κομματάκι, θα τους βάλουμε στα 2 προηγούμενα. Εντάξει. Οπότε τώρα έχουμε φτιάξει εδώ τους πόντους της μίας πλευράς του μανικιού. Πάμε λοιπόν να τους μεταφέρουμε και την άλλη πλευρά. Πάμε. 5, 3, 1, 1. Πάει αυτό. Πάμε να πάμε 8 μέχρι πάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και φτάνουμε πάνω που κάνουμε 3, 3, 2, άρα εδώ είναι 4. Επάνω πάνω. Θα μας μείνουν 4. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό τι γίνεται τώρα? Αυτούς τους κόβουμε στην καλή πλευρά του μανικιού και αυτούς εδώ τους κόβουμε στην ανάποδη πλευρά του μανικιού. Καλή, ανάποδη. Καλή, ανάποδη. Δηλαδή 5 στην καλή, 5 στην ανάποδη. 3 στην καλή, 3 στην ανάποδη. 1 στην καλή, 1 στην ανάποδη. Έτσι. Λοιπόν, και έτσι γίνεται ένα τέλειο μανίκι. Θέλετε να πάμε εγώ το ένα μανικάκι, κοιτάξτε τι ωραία που έχει πέσει. Βλέπετε? Να το. Αυτό είναι. Εκεί. Κοιτάξτε τι ωραίο και πάνω. Βλέπετε? Έχει έρθει ακριβώς. Το μανίκι μας, να ξέρουμε λοιπόν ότι αυτό εδώ το κομμάτι του πρέπει να είναι γύρω στα 17 εκατοστά. Περίπου, έτσι. Περίπου 17 εκατοστά. Αυτό εδώ το κομμάτι. Από εδώ που κόψαμε μέχρι εδώ να είναι περίπου 17 εκατοστά. Τώρα βέβαια όταν είναι για πολύ μεγάλο νούμερο μπορεί να φτάσει τα 18 βία 19, όχι παραπάνω. Έτσι, εκεί είμαστε. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε τώρα πλέκοντας, να το δούμε πώς γίνεται όλο αυτό στην πράξη. Και πάμε τώρα να κάνουμε αυτά που έχουμε γράψει. Πάμε στο 5. Εκεί. Λοιπόν, πάμε. Κλείνουμε. Παίρνουμε τον πρώτο άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο και τον περνάμε από πάνω. Κλείνουμε στην καλή πλευρά τώρα. 1, 2, 3, 4,
5. Πάμε να την μπλέξουμε τώρα όλη μας τη σειρούλα και να πάμε στην ανάποδη. Να κόψουμε πάλι 5. Ναι. Κόψαμε τους 5 στην καλή πλευρά. Γυρίζουμε λοιπόν τώρα και κόβουμε τους 5 από την ανάποδη. Πάμε να τους κόψουμε. Δύο, 3, 4, 5. Λοιπόν, πλέκουμε όλη την πλευρά τώρα αυτή ανάποδες, έτσι. Λοιπόν, κόψαμε 5 από την καλή, 5 από την ανάποδη και είμαστε τώρα στο 3 από την καλή. Να το κυκλώνουμε. Πάμε να κόψουμε το 3. Λοιπόν, έναν άπλεκτο, πλέκουμε τον επόμενο. Γιατί πιάσαμε τώρα ένα σπαγκάκι, ωραία. 1, 2, 3. Λοιπόν, 3. Πάμε τώρα όλη τη βελόνα με καλή για να κόψουμε τους 3 από την ανάποδη μετά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε να κλείσουμε τώρα και 3 από την ανάποδη. Εδώ. 1, 2, 3. Και όλη τη σειρά τώρα την κάνουμε ανάποδη. Πάμε όλη τη σειρά ανάποδη. Και πάμε τώρα στην καλή πλευρά να κόψουμε 1 στην ανάποδη. 1 στην καλή πάλι. 1 κυκλώνοντάς το στην ανάποδη. 1 στην καλή πάλι. 1 στην ανάποδη. 1. Έτσι λοιπόν πάμε μέχρι εδώ. Εδώ που θα ανοίξω μετά. Εκεί θα έχουμε κόψει τα 1, 1, 1. Και θα ανοίξω μετά εδώ να κόψουμε το πάνω μέρος, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου με ένα κόψιμο στην καλή, ένα στην ανάποδη. Ένα στην καλή, ένα στην ανάποδη, μέχρι να φτάσουμε εδώ πάνω. Και ανοίγω μετά για να κάνουμε την κουρμπίτσα του μανικιού, έτσι. Λοιπόν, πάμε. 1 από την καλή και 1 μετά θα μου πάτε από την ανάποδη, έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε μέχρι την κούρμπα επάνω. Με 1-1. Λοιπόν, κόψαμε κανονικά τα μονά μας τώρα, να τα. Και έχουμε φτάσει στην κουρμπίτσα επάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε και στο χαρτάκι μας τι έχουμε κάνει. Βλέπετε, έχω κυκλώσει όλα τα μονά. Ένα από εδώ, από την καλή, ένα από την ανάποδη, ένα από την καλή, ένα από την ανάποδη, μέχρι εδώ. Και τώρα πάμε. Έχουμε να κόψουμε 3 από την καλή. Πάμε να τα κόψουμε, να φτάσουμε στο τέλος. 1, 2, 3 από την καλή. Και πάμε να κόψουμε και 3 τώρα από την ανάποδη. Είναι λίγοι πόντι, δεν θα κλείσω το βίντεο. Λοιπόν, 3 από την ανάποδη τώρα. Ένα, 2, 3. Λοιπόν, πάμε πίσω. Λοιπόν, πάμε να τα κυκλώσουμε και αυτά. Κόψαμε 3 και 3. Πάμε να κόψουμε τώρα άλλα 3 και άλλα 3. 2, 3. Λοιπόν. Τρία και από εδώ. Λοιπόν, και μας έχουν μείνει τώρα, προσέξτε με να δείτε εδώ, κόψαμε 3 και 3
Και μας έχουν μείνει 4 πόντι αυτοί τώρα, τους οποίους κόβουμε όλους μαζί και τελείωσε. Πάμε να το κόψουμε. Και να το δούμε. Λοιπόν, το μανικάκι μας είναι αυτό. Για τη συγκεκριμένη μπλούζα, έτσι. Είναι αυτό. Και είναι ολόσωστο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα για να το ράψουμε. Εδώ υποτίθεται ότι έχουμε πολύ πράγμα, έτσι. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς θα το ράψουμε. Γυρίσαμε. Εδώ υποτίθεται ότι είναι το υπόλοιπό μας μανίκι τώρα, έτσι. Εμείς κάναμε μόνο από τη μασχάλη και πάνω. Λοιπόν, ράβουμε το μανίκι μας, όλο από την αρχή έχουμε φτάσει εδώ. Ράβουμε το μανίκι μας. Λοιπόν, και για να το ράψουμε τώρα, υποτίθεται ότι έχουμε ράψει όλο μας το μανίκι και έχουμε φτάσει στη μασχάλη, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Γυρνάμε. Αυτό από την καλή είναι το μανίκι μας και το πουλόβερ μας από την ανάποδη. Μην με μπερδεύεστε, έτσι ράβουμε το μανίκι, έτσι. Λοιπόν, αυτά όλα τα στερεώνουμε βέβαια, τα κλωστάκια μετά. Λοιπόν, εδώ είναι το μανίκι μας, το ένα. Λοιπόν, τι κάνουμε, όπως είμαστε εδώ, από την ανάποδη το πλεκτό μας, βάζουμε το μανίκι μας από την καλή. Το βλέπετε, το μανίκι είναι στην καλή πλευρά. Το βάζουμε μέσα. Έτσι. Το μανίκι είναι στην καλή πλευρά, η μπλούζα μας είναι στην ανάποδη πλευρά. Πιάνουμε λοιπόν τώρα την άκρη από εδώ και τη βάζουμε εδώ. Εκεί. Παίρνουμε και την άκρη εδώ του μανικιού μας και τη βάζουμε εδώ. Έτσι, το μανίκι μας είναι από την καλή, η μπλούζα από την ανάποδη, το ξαναλέω. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εκεί. Εντάξει. Και αρχίζουμε τώρα, αφού έχουμε έτοιμη τη βελόνα μας, που την ψαρέψουμε εδώ τώρα, εκεί. Ωραία, τη βρήκαμε. Τη βγάλουμε από εδώ. Λοιπόν, αφού έχουμε ράψει τώρα αυτό, πάμε προσεκτικά και ράβουμε εδώ. Βλέπετε τι ωραία που ήρθε. Να το, ακριβώς. Το βλέπετε. Λοιπόν, και το ράβουμε κανονικά το μανικάκι μας με πισοβελονιά, προσεκτικά. Εκεί. Λοιπόν, φροντίζουμε αυτό να το φέρνουμε ωραία, έτσι. Όπου έχει ανοίγματα, βλέπετε εδώ που είναι μια τρυπούλα, δεν την πατάμε εκεί στην τρυπούλα, την πατάμε από κάτω. Έτσι, για να το κλείσουμε, είναι τα ανοίγματά μας εκεί. Εκεί. Γύρω, μου το ράβετε και τα ανοίγουμε μετά, προσεκτικά, τα ανοίγουμε μετά να δούμε και τα δυο μανίκια κολλημένα. Να το μανίκι μας το κολλήσαμε κιόλας. Να το. Δεν είναι πολύ ωραίο. Μισό πουλόβερ φτιάξαμε, αλλά άξιζε τον κόπο. Λοιπόν, εγώ τι θα κάνω τώρα για να μην πάει χαμένο, να σας πω ένα μυστικό. Θα πιάσω πόντους αντίθετα και θα το κάνω ένα πολύ ωραίο γυλαικάκι, μπορεί να το κάνω και μανίκια. Δηλαδή να το προχωρήσω εδώ από κάτω σε χρωματιστό, έτσι ρίγες και τέτοια, να το κάνω κάτι για την αμαρτία. Φτιάξαμε σχεδόν μισό. Λοιπόν, είναι τέλειο, παιδιά, ήρθε πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε εδώ το μανίκι, το βλέπετε, ούτε τραβάει, ούτε τίποτα. Να το. Κοιτάξτε τι ωραία που ήρθε. Το βλέπετε. Λοιπόν, πιστεύω να μην σας αγρίεψα πολύ. Πιστεύω.
Το κάναμε όσο πιο αναλυτικό γινότανε. Θέλω από κάτω να μου γράψετε σχόλια εάν το καταλάβαμε. Αυτό με ενδιαφέρει, γιατί είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό μάθημα. Βέβαια, εντάξει, μπορεί να είναι τώρα στη μόδα η χαμηλή μανικοκόλληση, αλλά δεν μπορεί σε όλα τα πράγματα να κάνουμε χαμηλή μανικοκόλληση, θα χρειάζεται κάποια στιγμή να κάνουμε μανίκι. Λοιπόν, θέλω να είσαστε όλες και όλοι προετοιμασμένοι για τα μανίκια, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε το βιντεάκι, γιατί αυτό δεν ήταν βιντεάκι, ήταν μάθημα βασικά. Σας είπα, γράψτε από σχόλια από κάτω, να δω τι καταλάβαμε, έτσι. Λοιπόν, αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, θα μάθουμε και άλλες τεχνικές και με βελονάκι θα μάθουμε. Μην μου ανησυχείτε και αυτές που πλέκετε με το βελονάκι. Θα κάνουμε κάτι αντίστοιχο και με το βελονάκι. Σιγά σιγά θα κάνουμε όλα, έτσι. Λοιπόν, κάντε εγγραφή, πατήστε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις όποτε ανεβάζουμε καινούργια πραγματάκια. Βρείτε μας και σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook, πλέξιμο, ράψιμο και έντυμα κανονικά. Μπέστε και στο site μας να δείτε όλα τα υλικά που εγώ μεταχειρίζομαι για να φτιάχνουμε όλα αυτά τα καλούδια. Υπάρχει μέσα στο πλέξιμο, ράψιμο και έντυμα.gr. Τα τηλέφωνα είναι μέσα, αν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου, πολύ ευχαρίστω να σας ακούσω. Αυτά. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά από μεν και από όλους μας εδώ, γιατί δεν είμαι μόνη μου.